Λοιπόν, κύριε Παουνή, τώρα έρχομαι σε εσάς. Ακούσαμε και τον Αντινάβαρχο. Το ερώτημά μας είναι τι ανατρέπει η αγορά των 6 υποβρυχίων από την Τουρκία και πώς βλέπετε την ναυτική ισορροπία στο Αιγαίο. Τα παρακολουθείτε πολύ καλά αυτά τα εξοπλιστικά. Ο κύριος Παούνης, όπως σας είπα, είναι διεθνολόγος και βαλκανιολόγος. Σας ακούμε. Έχετε και μερικές φωτογραφίες να μας δείξετε. Ναι. Όταν θα κάνετε εσείς τη συνεννόηση με το κοντρόλ, να πετάτε τις φωτογραφίες. Εγώ είμαι έτοιμος, αν θέλετε, μπορούμε να ξεκινήσουμε και στην πορεία να απαντήσω και στο ερώτημά σας. Ώστε έχω επιλέξει 30 ενδεικτικά προγράμματα, πολύ σύντομα θα αναφερθώ σε όλα αυτά, από ένα σύνολο 90 project περίπου που τρέχουν αυτή τη στιγμή στην αμυντική βιομηχανία της Τουρκίας. Τα 37 προγράμματα επιλέχθηκαν με ποιο κριτήριο? Ότι δεν αφορούν papers, δηλαδή είναι πραγματικά οπλικά συστήματα, τα οποία είτε δοκιμάστηκαν στην μάχη, είτε διατίθενται προς πώληση, κτλ. Δηλαδή, μιλάμε για πραγματικά οπλικά συστήματα και όχι επί σχεδίων. Ναι, παρακαλώ, αν θέλουμε να ξεκινήσουμε, για να σας λέω έτσι εντάχει και τι βλέπουμε, και αριθμούς και κάποια στοιχεία. Λοιπόν, εδώ έχουμε για το άρμα μάχης του Αλτάι. Η Τουρκία το αντέγραψε από το K2, το νοτιοκορεατικό. Ο κινητήρας θα είναι γερμανικός. Προτίθεται να αποκτήσει 250 συν 750 σε δεύτερη φάση, σύνολο 1000 τέτοια άρματα μάχης. Και υπάρχει και ενδιαφέρον από μεσανατολική χώρα για να το προμηθευτεί. Στο επόμενο. Εδώ πέρα έχω εστιάσει. Αυτά υπάρχουνε? Ναι. Υπάρχουν. Ναι. Είναι και έχουν κάνει και τις απαραίτητες δοκιμές. Εδώ αυτό το άρμα είναι ένα Mi-60 τροποποιημένο στο σχέδιο Firat, όπως πολέμησε στην πρόσφατη επιχείρηση στη Συρία, στον κλάδο Ελέας. Εδώ εστιάζουμε κυρίως στους κόκκινους εκτοξευτές που έχω επισημάνει πάνω στη φωτογραφία. Τι είναι αυτά? Είναι ένα αντίγραφο του ουκρανικού Ζράσλων, το οποίο αναχαιτίζει τα επερχόμενα αντιαρματικά βλήματα και αυξάνει την επιβιωσιμότητα του άρματος μάχης στο πεδίο της μάχης. Εδώ οφείλεται, κατά την άποψή μου, το γεγονός ότι χάσαν μόλις 2 άρματα οι Τούρκοι στην πρόσφατη επιχείρηση. Αυτή τη στιγμή αφήχθηκαν τα άρματα Firat στο πεδίο της μάχης, δεν κατάφεραν οι Κούρδοι να εξουδετερώσουν κανένα άρμα μάχης μετά από εκεί και πέρα του τουρκικού στρατού. Μάλιστα. Το 3. Την επόμενη. Η επόμενη φωτογραφία. Είναι το όχημα Pars, Leopardal δηλαδή. Είναι ένα τροχοφόρο, προτίθεται να αποκτήσουν 380 τέτοια και έχουν εκφράσει και άλλες 4 χώρες ενδιαφέρον να το αγοράσουν. Αυτό σημαίνει με λίγα λόγια συνάλλαγμα, εισρωή συναλλάγματος στην τουρκική οικονομία. Ας δούμε λίγο το επόμενο. Τα έχω κατανείμει. Το όχημα Tulpar είναι ένα τεθωρακισμένο, το οποίο έχει δοκιμαστεί. Αναμένεται τα επόμενα 1 με 2 έτη να μπει και στους τεθωρακισμένους σχηματισμούς αρχικά, και η Τουρκία έχει εκδηλώσει την πρόθεση αρχικά για 300 περίπου τέτοια οχήματα. Έχει ισχυρή θωράκιση και αναμένεται. Εμείς δεν έχουμε, πρέπει να σας πω στο σημείο αυτό, κανένα τεθωρακισμένο μάχης αυτή τη στιγμή. Έχουμε μόνο ανατολικογερμανικά BMP-1 και κάποια Leonidas. Όχι, αυτά είναι τεθωρακισμένα μάχης, τα οποία συνοδεύουν τα άρματα μάχης, παίρνουν στρατιώτες πεζικού, έχουν ισχυρή θωράκιση και τους διεκπεραιώνουν μέχρι ένα σημείο. Εμείς έχουμε τα Mi-113, της δεκαετίας του 60, δυστυχώς. Ναι. Το επόμενο. Το όχημα Esder, ας δούμε λίγο και το επόμενο, και το όχημα Kirpi. Μαζί με τα Κόμπρα, είναι τα 3 τεθωρακισμένα τροχοφόρα της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας. Η Τουρκία έχει περισσότερο από 1000 τέτοια οχήματα στη διάθεσή της, αλλά εδώ τα δοκίμασε στο Αφρίν. Αυτή η εικόνα είναι από την πρόσφατη επιχείρηση. Εντυπωσιακές είναι όμως οι παραγγελίες που έχει πετύχει η Τουρκία για αυτά τα οχήματα. Τουλάχιστον 16 χώρες έχω δει ότι προτίθονται να αποκτήσουν. 1024 θα πάρει το Ουσμπεκιστάν, μόνο το Ουσμπεκιστάν, και 500 του Κατάρ. Εδώ φαίνονται. Πουλάει κιόλα, δεν καταβγάζει μόνο. Ακριβώς, πολλά δισεκατομμύρια, και εδώ φαίνονται τα αποτελέσματα της διείσδυσης μέσω των στρατιωτικών βάσεων. Αυτή είναι η αποπληρωμή του Κατάρ προς την Τουρκία για την στρατιωτική της παρουσία στην περιοχή. Πάμε στα πυραυλικά συστήματα. Ο πύραυλος Kan είναι αυτός, όπως θα λέγεται το εξαγωγικό μοντέλο. Μπόρα, γνωστό στη Τουρκία, 280 χιλιόμετρα εμβέλεια, επιθετικός πύραυλος για καταστροφή στόχων στο έδαφος. 280 έχουν ανακοινώσει οι Τούρκοι. Εγώ, ο καθηγητής, ο κύριος Λιόλιος, με τον οποίο μιλάω και γνωρίζει πολύ καλά αυτά τα συστήματα, μου λέει ότι αλλάζοντας το βάρος της πολεμικής κεφαλής και αυξάνοντας
καθ' αυτόν τον τρόπο την δεξαμενή καυσίμου, ο πύραυλος μπορεί να έχει πολύ μεγαλύτερη εμβέλεια, ενδεχομένως και διπλάσια. Αυτό δεν το ξέρουμε εμείς, το γνωρίζουν μόνο οι Τούρκοι. Μάλιστα. Το επόμενο. Η επόμενη φωτογραφία. Επιπλέον πυραυλικά συστήματα. Ένας πολλαπλός εκτοξευτής πυράβλων, ο Σακάρια, χρησιμοποιήθηκε στο Αφρίν. Ο Κασίργα, δεξιά με τους 4 σωλήνες, ένα αντίγραφο του WS1 του κινέζικου ο Κασίργα, 80 χιλιόμετρα εμβέλεια ο Κασίργα και περίπου 25 με 30 το Σακάρια, το ΠΕΠ Σακάρια. Το άλλο, το αριστερό. Το αριστερό. Αυτά είναι ναι. αντιαεροπορικά. Όχι, όχι, είναι επιθετικά. Είναι πύραυλοι εδάφους-εδάφους. Εδάφους, μάλιστα. Το επόμενο. Και πρέπει να σας πω ότι οι Κασίργα πουλήσαν στο Αζερμπαϊτζάν. Εδώ έχουμε τους πυράβλους Γιλντιρίμ, είναι η έκδοση 2 βέβαια. Τώρα αναπτύσσουν την έκδοση 4, η οποία θα έχει μάλλον περισσότερο από 2.500 χιλιόμετρα εμβέλεια και θα φέρουν και χημική κεφαλή από ό,τι αναφέρουν οι Τούρκοι στις ιστοσελίδες τους. Αυτό ελέγχεται βέβαια. Μάλιστα. Εγώ λέω τι αναφέρουν ήδη, δεν είναι υποχρεωτικό να το αποδεχτούμε κιόλας. Το επόμενο. Το πυροβόλο Φυρτίνα, 370 μονάδες υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε υπηρεσία. Χρησιμοποιήθηκε ευρέως στο Αφρίν, ήταν το κατεξοχήν πυροβόλο μαζί με κάποια μη 110 και μη 52 ταφ. Ένα εξαιρετικά αποτελεσματικό. Ανάλογο εμείς έχουμε το Panzerhaubitze 2000, αλλά βέβαια σε πολύ μικρότερες μονάδες, περίπου 24 αν θυμάμαι καλά έχουμε εμείς, 370 οι Τούρκοι. Έχουν και περισσότερα σύνορα. Ναι, το επόμενο. Σαφώς. Εδώ έχουμε... Τα TAF 129 attack, τα πρώην Ιταλικά μαγκούστα παράχθηκαν στη Τουρκία. 91 συνολικά. Ένα τέτοιο έπεσε στο Αφρίν. Έπεσε ένα τέτοιο στο Αφρίν. Σήμερα τα είδα στην άσκηση ΕΦΕ στην τελική φάση. Λένε οι Τούρκοι, εγώ δεν το αποδέχομαι, ότι χρησιμοποίησαν από τη μέγιστη εμβέλεια τον πύραυλο Tasel, ο οποίος έχει 8 χιλιόμετρα εμβέλεια. Και έλεγαν ότι σήμερα στη διάρκεια της άσκησης ΕΦΕΣ δοκίμασαν τον πύραυλο αυτό από την μέγιστη εμβέλειά του. Επίσης ρίχνει τουρκικής κατασκευής ρουκέτες Τζιρίτ. Το όλο, το επόμενο. Τα ελικόπτερα Black Hawk, αυτά είναι αμερικάνικα. Τα Black Hawk, αυτά είναι γνωστά. Ναι. Αλλά για ποιον λόγο το έβαλα, το συμπεριέλαβα? Διότι έχουν ήδη 90 και θέλουν να προτίθενται να κατασκευάσουν 107 έως 121 ακόμη τέτοια. Γιατί αυτοί δεν κατασκευάζουν? Ναι, και έχουν γραμμή συμπαραγωγή στη Τουρκία. Ποιο είναι το πρόβλημα με αυτά? Ότι αν τα συνυπολογίσουμε τα 121, συν 90, συν 20 Cougar, συν 50 μεταγωγικά αεροσκάφη που έχουν μάλλον, η Τουρκία εκτιμούμε ότι μπορεί σε μία διαδρομή να μεταφέρει 7 με 8 πλήρως εξοπλισμένα τάγματα σε έναν στόχο, σε ένα νησί, να αποβιβάσει με μία διαδρομή 7-8 τάγματα και όπως καταλαβαίνετε είναι πολύ δύσκολο αυτά να αναχαιτιστούν ένα τέτοιο προγεφύρωμα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τα συμπεριέλαβα. Το επόμενο. Το αντιαεροπορικό Κορκούτ. Αυτό είναι πλήρης, είναι απόλυτα τουρκικής κατασκευής. Έχει 2,35 χιλιοστών πυροβόλα. Αναμένεται να εντάξουν αρχικά 29 τέτοια συστήματα. Καλύπτει τις μηχανοκίνητες φάλαγγες του τουρκικού στρατού από επιθετικά ελικόπτερα και από επιθέσεις αεροσκαφών και UAVs. Το επόμενο. Και τα συστήματα Tilkan και Zipkin, τα οποία έχουν ήδη δοκιμαστεί επιχειρησιακά. Ουσιαστικά πρόκειται για πυράβλους Stinger, οι οποίοι ενσωματώθηκαν σε τουρκικής κατασκευής τεθωρακισμένα και τροχοφόρα. Τι πυράβλη είναι αυτή? Αντιαεροπορική εμβέλεια 5 χιλιόμετρα. Το επόμενο. Εδώ έχουμε, δώστε μου λίγο χρόνο, μισό λεπτάκι λίγο να το δω. Πύραυλη. Ναι, είναι πύραυλη, με συγχωρείτε λίγο. Είναι το σύστημα Ατματζά, τα γεράκια δηλαδή, τα οποία θα μπορούν να πλήξουν από την ξηρά στόχους και στη θάλασσα με εμβέλειες 222 χιλιόμετρων. Μάλιστα. Το επόμενο. Εδώ τώρα πάμε λίγο στους πολλαπλασιαστές ισχύως. Έχουν περίπου 10 project για μη επανδρωμένα οχήματα. Είναι αυτό? Είναι μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Ναι. UAV, ας πούμε. UAV, τα UAVs είναι τα Vestel Karagel αυτά. Δεν έχουν δοκιμαστεί. Έχουν όμως ήδη παραγγελία για χώρα του εξωτερικού, την οποία δεν κατονομάζουν οι Τούρκοι. Θα δούμε τις επόμενες μέρες ποια είναι. Παρακαλώ το επόμενο. Εδώ είναι το Bayraktar, το περίφημο πια Bayraktar. Αυτό που ήρθε και σε εμάς. Σε εμάς πέταξε στην περιοχή της Ρόδου.
Εδώ πρέπει να σας πω ότι φέρει πυράβλους Μάμελ και Μάμσι, όπως φαίνονται από κάτω, οι δύο πύραυλοι. Δοκιμάστηκαν στην άσκηση ΕΦΕΣ με επιτυχία, αλλά και στο Αφρίν. Με αυτά, κύριε Σαββίδη, πολύ σύντομα να σας πω, η Τουρκία εφάρμοσε τον λεγόμενο δικτυοκεντρικό πόλεμο στο Αφρίν, δηλαδή έπαιρνε εικόνες από το πεδίο της μάχης και τις μετέδιδε σε κέντρο διευθύνσεως πυρός, έχοντας το τουρκικό επιτελείο καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου εικόνες, και εφόσον έκριναν ότι μπορούσαν με τα πυρομαχικά αυτά να πλήξουν και τους στόχους, τους έπληταν. Εφόσον δεν μπορούσαν, ήταν πιο θωρακισμένοι στόχοι, καλούνταν η αεροπορία ή τα ελικόπτερα ή το πυροβολικό να τους πλήξει. Επίσης, πρέπει να σας πω, με την κεραία SATCOM που φέρει το σύστημα Tactic Block 2, δίνει εικόνα στον δορυφόρο Turksat 4 και την εικόνα την μεταφέρει ο δορυφόρος απευθείας στο Γενικό Επιτελείο στην Άγκυρα. Δηλαδή, κάνουν χρήση και του διαστήματος στις στρατιωτικές εφαρμογές. Έχουν προχωρήσει. Λοιπόν, το επόμενο. Λίγο σύντομα για να μπορέσουμε να προλάβουμε το χρόνο. Εδώ αυτά, κύριε Σαββίδη, είναι τα αναλώσιμα drones πια. Τα καμικάζι, λειτουργούν σαν καμικάζι, εκτοξεύονται από στρατιώτες, εγκλωβίζει αυτόματα τον στόχο και προσκρούει επί του στόχου. Αυτό είναι το Αλπαγού, υπάρχει και ένα κόμμα του Καργκού και υπάρχει και το Τογάν, το οποίο κάνει περισσότερο ηλεκτρονικές υποκλοπές και δοκιμάστηκε στο Αφρίν. Το επόμενο. Το εκπαιδευτικό Χουρκούς, αποκλειστικά τουρκικής κατασκευής και σχεδίασης, εξοπλισμένο, σύντομα θα εμφανιστεί και αεριοθούμενο, για να αντικαταστήσουν τα αμερικανικής κατασκευής τάλων. Δηλαδή πάνε ουσιαστικά σε πλήρη, ας το πούμε, εθνικοποίηση της αεροπορικής εκπαίδευσης. Το επόμενο. Το περίφημο F-35 με τον πύραυλο Meteor. Γιατί σας επέλεξα αυτή τη φωτογραφία. Πού είναι το ζήτημα των F-35, να σας πω λίγο. 3 γερουσιαστές εκ των 100 έκαναν μια πρόταση για πάγωμα. Την ερχόμενη εβδομάδα θα συζητηθεί από την Αρμόδια Επιτροπή Άμυνας. Εκεί θα φανεί αν θα παγώσει. Λέει η Χουριέτ ότι 21 του Ιούνιου παραδίδονται τα 2 πρώτα στην αεροπορική βάση του Λουκ. Η αμυντική τους βιομηχανία λέει ότι θα τα πάρουν στις 23 του μήνα και όχι στις 21. Αυτό έχει μικρή σημασία. Δεν θα πάνε όμως στην Τουρκία, θα μείνουν στις ΗΠΑ και θα αρχίσει εκεί η εκπαίδευση. Θα αρχίσουν να πηγαίνουν στην Τουρκία, εφόσον πάνε, προς το αεροδρόμιο του Εσκή Σεχίρ από τις αρχές του επόμενου έτους ή στα τέλη του 2018. Ο πύραυλος Meteor τώρα πρέπει να σας πω ότι καταρρίπτει αεροσκάφη από τα 100 χιλιόμετρα. Αυτός ο πύραυλος και έχει προγραμματιστεί να ενσωματωθεί στο τουρκικό F-35. Αν τα πάρουν. Συνέχεια. Πάμε παρακάτω. Επίσης το επόμενο, αν τα πάρουν, έχω βάλει νομίζω τον πύραυλο ΣΟΜ που είναι τουρκικής κατασκευής αυτός. Ναι. Βγάζουν 3 εκδόσεις. Την επόμενη φωτογραφία. Ο τελευταίος, αυτός που βλέπετε εδώ, ο SOM-J θα προσαρμόζεται αποκλειστικά στα F-35 και θα έχει εμβέλεια 525 Προφανώς απέναντι σε αυτά έχουμε και εμείς αμυντικά συστήματα. Ή δεν έχουμε? Προς το παρόν όχι, κύριε Προς το παρόν δεν έχουμε. Πάμε παρακάτω. Θα μας... Και εμείς έχουμε άλλα 2 λεπτά, ό,τι μπορέσουμε νομίζω να δούμε. Ότι να προλάβουμε να δούμε και τα τελευταία. Το Boeing 737, το MESA, το σύστημα το οποίο ελέγχει. Έχουν οι Τούρκοι αυτά? Όχι, τα έχουν αγοράσει, συμμετέχουν σαν συμπαραγωγή και με το οποίο καλύπτουν ένα μεγάλο μέρος, ας πούμε, των αεροπορικών τους επιχειρήσεων, τις οποίες μπορούν να τις διοικήσουν. Σαν EWOC είναι αυτό. Ναι, αυτό ακριβώς είναι. Είναι αεροσκάφος έγκυρης προειδοποίησης και ελέγχου. Να δούμε λίγο και τα υπόλοιπα, αν γίνεται, γιατί τα πλοία, το εθνικό πλοίο Milgem, η κορβέτα από την οποία θέλουν να αποκτήσουν 4 έως 8, άλλες 4 φρεγάτες έχουν στο πρόγραμμα αντίστοιχες και 2 αντιτορπιλικά στο ίδιο σχέδιο. Πόσα ακόμα έχουμε? Νομίζω ότι είναι 5 ακόμα διαφάνειες. Τα υποβρύχια για τα οποία μίλησε ο κύριος Ναύαρχος δεν έχουν να προσθέσω κάτι, παρά μόνο ότι θα είναι τα δεύτερα υποβρύχια στον κόσμο τα οποία θα ενσωματώσουν αντιελικοπτερικές ικανότητες. Με τους πυράβλους Άιντας. Ναι. Μόνο οι Ρώσοι έχουν τέτοια υποβρύχια με αντιελικοπτερικές ικανότητες, τα Κίλο, με πυράβλους Γκασκίν, και οι Τούρκοι θα είναι οι δεύτεροι με πυράβλους Άιντας. Το επόμενο. Να δούμε λίγο τα επόμενα. Και πάλι ο πύραυλος Ατμάντζα, τον οποίο σας έδειξα τους εκτοξευτές λίγο πριν. 220 χιλιόμετρα βέβαια πρέπει να σας πω. Εδώ είναι το ελικοπτεροφόρο Αναντολού, το οποίο θα το πάρουν από ό,τι λένε το 2021. Βλέπετε θα το πάρουν, δεν το κατασκευάσουν. Το ναυπηγούν. Ναι. Είναι σε πλήρη εξέλιξη διαδικασίας ναυπήγησης. Έχει επικλινή ράμπα. Θα παίρνει και αεροσκάφη F-35B στο κατάστρωμά του για να κάνει επιχειρήσεις. Το επόμενο. Το επόμενο, τελειώνουμε νομίζω, είναι 2 ακόμα διαφάνειες. Αυτός είναι ο δορυφόρος Turksat 4. Πρέπει να σας πω ότι μέχρι το 2032
έχουν προγραμματίσει να αποστείλουν 26 συνολικά δορυφόρους στο διάστημα, κατηγορίας Turksat İTMC και Göktürk. Το επόμενο. Κατασκοπευτικούς, αναχέτησης βλημάτων κτλ. Το σύστημα Ουζούνου Φούκ είναι αυτό που βλέπετε, με το οποίο σας δίνω τις ακτίνες ελέγχου των θαλασσών μείζωνος ενδιαφέροντος, όπως λέγονται. Ένα πλέγμα ραντάρ αισθητήρων, όπου βλέπετε ότι ουσιαστικά ελέγχουν ό,τι τους ενδιαφέρει, ό,τι κινείται στην θάλασσα. Εμάς βλέπω μας έχει λίγο παρακάτω εκεί. Μέχρι την Πίνδο βλέπουμε. Ναι. Και το σύστημα Κοράλ νομίζω είναι το τελευταίο, παρεμβολέας, αποκλειστικά τουρκικής κατασκευής. Ηλεκτρονικός πόλεμος. Ηλεκτρονικός πόλεμος, ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε τελειώσει. Από ό,τι κατάλαβα με αυτά που μας λέτε, αυτοί έχουν προχωρήσει σε αυτά που μας περιγράψατε και εμείς εν μέρη έχουμε τα αντίδοτά τους, έτσι. Εν μέρη ναι. Κοιτάξτε, πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσουμε στην εκπόνηση εξοπλιστικών. Πρέπει να βγει ο αρμόδιος υπουργός. Και δεν είναι αυτό που λέμε τώρα, άντε, προσπαθούμε να διαμορφώσουμε κοινή γνώμη για να αγοράσουμε όπλα. Όχι. Υστερούμε. Αν θέλουμε ασφάλεια. Προφανώς δεν εργάζομαι σε εταιρεία με γιατί ακούω τον κόσμο τώρα και διάφορα σχόλια, ναι, που λένε τώρα διαμορφώνουν κλίμα για να αγοράσουμε όπλα. Ωραία, δεν αγοράζουμε όπλα. Ναι. Τι θα κάνουμε, να παραδοθούμε, να δώσουμε τα κλειδιά. Έτσι ακριβώς.